Καλησπέρα, βρισκόμαστε εδώ με ένα smartphone από τη Sony Ericsson, το Xperia Mini Pro, το CK17i. Κάνω την ενεργοποίηση του Wi-Fi του. Για να το βάλω να ξεκινήσει το ίντερνετ. Στο Google εδώ βλέπετε την ταχύτητα του κινητού, πολύ γρήγορο. Ενδεικτικά μπήκαμε στο ίντερνετ. Την ταχύτητα. Επεξεργαστή στο 1 GHz. Πολλές εφαρμογές, μπορείτε να κατεβάσετε το Play Store. Βέβαια εγώ τώρα έχω σβήσει το Wi-Fi μου, δεν έχω τη σύνδεση. Γνωστό και ως Google Play. Μπορείτε να τραβήξετε πολύ καλές φωτογραφίες μέσω της 5 MP με mobile broadband και LED flash κάμερας. Αναβαθμίζετε ICS όπως αυτό που έχω εγώ το μοντέλο. Ενδεικτικά. Το βλέπετε κι εσείς. 4.04 έκδοση Android. Μπορεί να παίξει πολλά παιχνίδια σε πολύ καλές ταχύτητες. Και γενικά ένα πολύ καλό smartphone. Να πάμε και στην κάμερά μας. Η ποιότητα της φωτογραφίας είναι πολύ καλή. Επίσης, στην μπάρα ξεκλειδώματος, σε αντίθεση με την Android Gingerbread 234 που είχε, εδώ αντί για ενεργοποίηση ήχου μπορούμε να πάμε κατευθείαν στην κάμερα. Η νέα έκδοση δεν έχει εκτός από καλύτερη ταχύτητα, δεν έχει τίποτα άλλο αξιοσημείωτο και αυτό στην μπάρα. Είναι ένα πολύ όμορφο smartphone, περισσότερα από το YouTube. Δεν μπορώ να σας δείξω. Υπάρχει πολύ καλύτερη ποιότητα και μπορείτε να το αναγνωρίσετε πολύ καλύτερα αν το αγοράσετε και τη βάση της εφαρμογής που θέλετε. Είναι ένα κινητό του 2011, αλλά με οτιδήποτε μπορεί να το χαρακτηρίσει ως και το 2013 μοντέλο. Είναι ένα κινητό με πολλές ιδιότητες, καινούριο και γρήγορο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας!